Καλωσορίσατε στο Rainbow Plan. Πάμε να μάθουμε ιστορία της 6ης Δημοτικού. Είμαστε στη πρώτη ενότητα, οι εξελίξεις στην Ευρώπη κατά τους νεότερους χρόνους. Μέσα 15ου αιώνα, αρχές 19ου αιώνα. Θα δούμε το πρώτο κεφάλαιο, η αναγέννηση και η θρησκευτική μεταρρύθμιση. Εισαγωγή. Οι νεότεροι χρόνοι έχουν ως αφετηρία τους τα μέσα του 15ου αιώνα. Το 1453 καταλήφθηκε η Κωνσταντινούπολη από τους Οθωμανούς Τούρκους, ενώ στη Δυτική Ευρώπη τερματίστηκε ο εκατονταετής πόλεμος, ο οποίος ανέδειξε δύο εθνικά κράτη, την Αγγλία και τη Γαλλία. Από τότε περίπου άρχισε σταδιακά να αλλάζει η κοινωνία του Μεσαίωνα και να διαμορφώνονται, κυρίως στη Δυτική Ευρώπη, βασικά χαρακτηριστικά του σύγχρονου πολιτισμού. Ιδιαίτερα έως το 1815, διάφορες ιδεολογικές, πολιτικές, πνευματικές και καλλιτεχνικές αλλαγές, μεγάλοι και σκληροί πόλεμοι, εξερευνήσεις μακριά από την Ευρωπαϊκή Ήπειρο, αλλά και επαναστάσεις άλλαξαν ριζικά την κατάσταση. Ανέδειξαν νέες πολιτικές, οικονομικές και κοινωνικές δυνάμεις καθώς και νέες αξίες, αρχές και θεσμούς. Η αναγέννηση εμφανίστηκε πρώτα στην περιοχή της Βόρειας Ιταλίας και μέσα σε 2 αιώνες διαδόθηκε σε ολόκληρη την Ευρώπη. Κατά την αναγέννηση, οι άνθρωποι του πνεύματος στράφηκαν στη μελέτη του αρχαίου ελληνικού και του ρωμαϊκού πολιτισμού. Σε αυτό βοήθησαν σημαντικά και Έλληνες λόγοι, που κατέφυγαν στη Δυτική Ευρώπη, αμέσως μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1453. Ένα κίνημα της αναγέννησης, που εμπνεύστηκε από την ελληνορωμαϊκή αρχαιότητα, ήταν ο ουμανισμός, δηλαδή ανθρωπισμός. Οι ουμανιστές, πιστεύοντας στην αξία της γνώσης, έδωσαν έμφαση στον άνθρωπο και στις δυνατότητές του. Η διάδοση των ιδεών του ουμανισμού διευκολύνθηκε πολύ από την εφεύρεση της τυπογραφίας. Την εποχή αυτή τέχνες, όπως η ζωγραφική, η γλυπτική και η αρχιτεκτονική, γνωρίζουν μεγάλη άνθηση. Μεγάλες μορφές της αναγέννησης ήταν οι ζωγράφοι Σάντρο Μποτιτσέλι, Λεωνάρντο ντα Βίντσι, Μιχαήλ Άγγελος και Ραφαήλ, καθώς και ο αρχιτέκτονας Φίλιππος Μπρουνελέσκι. Σπουδαία προσωπικότητα ήταν και ο Ολλανδός θεολόγος και φιλόλογος Έρασμος, που θεωρούσε ως αρετές την καλοσύνη και την ανοχή. Την αγάπη για τα ανθρώπινα δημιουργήματα διέδωσε με τα έργα του ο Άγγλος θεατρικός συγγραφέας Ουίλιαμ Σέξπιρ. Στην Ισπανία διακρίθηκαν ο Μιχαήλ Θερβάντες με το μυθιστόρημα Δον Κιχώτης και ο ζωγράφος Δομήνικος Θεοτοκόπουλος ή Ελ Γκρέκο, δηλαδή ο Έλληνας. Εκτός όμως από τα γράμματα και τις τέχνες, αναπτύχθηκαν και οι επιστήμες. Την περίοδο της αναγέννησης διατυπώθηκαν οι αστρονομικές θεωρίες του Κοπέρνικου και του Γαλιλαίου, ενώ βελτιώθηκε πολύ η ανατομία και η ιατρική. Στις αρχές του 16ου αιώνα, το 1517, με τη θρησκευτική μεταρρύθμιση, οι νέες αυτές ιδέες άρχισαν να επηρεάζουν και τη θρησκεία. Η πρώτη φάση της ονομάζεται Προτεσταντική μεταρρύθμιση. Οι Προτεστάντες, με επικεφαλή στο Γερμανό μοναχό Μαρτίνο Λούθυρο, εναντιώθηκαν στην εξουσία του Πάπα και στις καταχρήσεις της και δημιούργησαν ξεχωριστή γερμανική εκκλησία. Παρόμοιες ήταν οι εξελίξεις στην Αγγλία αλλά και στην Ελβετία, με πρωτεργάτη τον Ιωάννη Καλβίνο. Η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία αντέδρασε στην Προτεσταντική μεταρρύθμιση, με την Καθολική μεταρρύθμιση, προσπαθώντας με μια σειρά από μέτρα, όπως για παράδειγμα την ίδρυση θρησκευτικών ταγμάτων, να φέρει και πάλι τους Προτεστάντες με το μέρος της. Την περίοδο της αναγέννησης συχνή ήταν οι πόλεμοι μεταξύ Προτεστάντων και Καθολικών. Από την άλλη πλευρά όμως, ενισχύθηκε η πίστη στη λογική και στην αυτονομία του ανθρώπου ενώ αναπτύχθηκε, κυρίως το αγγλικό πολιτικό σύστημα, η αρχή της αντιπροσωπευτικής εξουσίας. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και σας περιμένουμε στο επόμενο μάθημα.